Λοιπόν, καλησπέρα. Εγώ λέγομαι Δημήτρης Παπαγγελόπουλος, είμαι ο Διευθυντής Επικοινωνίας της ΕΠΟ. Καλώς ήρθατε στη συνέντευξη τύπου του τελικού του Κυπέλλου Ελλάδας 2015. Ο εφετινός τελικός ήταν για την Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία η αφετηρία μιας προσπάθειας να αξιοποιούμε από εδώ και πέρα κάθε ευκαιρία για να στείλουμε μηνύματα προς την ελληνική κοινωνία. Και χαιρόμαστε ιδιαίτερα για το γεγονός ότι και οι δύο ομάδες που διεκδικούν το τρόπαιο, και ο Ολυμπιακός και η Σκόντα Ξάνθη, αλλά και ο ΤΕΤΙΒ που μεταδίδει τα παιχνίδια της οργάνωσης και φορείς της κοινωνίας των πολιτών ανταποκρίθηκαν στην πρωτοβουλία που πήραμε, ώστε το ελληνικό ποδόσφαιρο να στείλει ένα ηχηρό μήνυμα κατά του σχολικού εκφοβισμού και της βίας. Κατά του bullying, όπως χρησιμοποιείται ο όρος διεθνώς. Το bullying που μπήκε ως λέξη έντονα στη ζωή όλων μας μετά το πολύ άσχημο πρόσφατο γεγονός στα Ιωάννινα. Δεν πρέπει όμως να ξεχαστεί, όπως συμβαίνει συνήθως στην ειδησιογραφία σε τέτοιες περιπτώσεις, καθώς αποτελεί ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα που αντιμετωπίζουν τα παιδιά στα σχολεία. Για να ξέρουμε για ποιο πράγμα μιλάμε, ο όρος bullying χρησιμοποιείται για να περιγράψει την εσκεμμένη, απρόκλητη, συστηματική και επαναλαμβανόμενη βία και επιθετική συμπεριφορά, με σκοπό την επιβολή, την καταδυνάστευση και την πρόκληση σωματικού και ψυχικού πόνου σε μαθητές από συμμαθητές τους εντός και εκτός του σχολείου. Πιστεύουμε ότι το ποδόσφαιρο έχει μεγάλη δύναμη. Οι άνθρωποι του ποδοσφαίρου μπορούμε να βοηθήσουμε και στη γνωστοποίηση και στην αντιμετώπιση του προβλήματος, να σταθούμε δίπλα στα θύματα αλλά και στους θύτες του bullying, γιατί και στις δύο περιπτώσεις μιλάμε για μικρά παιδιά και μαθητές. Στόχος είναι τα παιδιά να μάθουν να σέβονται όλους, αλλά να μην φοβούνται κανέναν. Αυτό άλλωστε είναι και το μήνυμα που θα εμφανίζεται στις φανέλες των παιδιών, των player escorts, κατά την έναρξη του παιχνιδιού. Αντίστοιχα μηνύματα θα υπάρχουν και στις φανέλες των παικτών και των διαιτητών. Και μάλιστα τα t-shirts που θα φορούν οι παίκτες κατά την είσοδό τους στον αγωνιστικό χώρο έχει προγραμματιστεί να διατεθούν μέσω του e-shop του Χαμόγελο του Παιδιού, μιας οργάνωσης που έχει σημαντική προσφορά κατά του bullying, έτσι ώστε να έχουμε τη δυνατότητα να συνεισφέρουμε και όσοι το επιθυμούμε και οικονομικά σε αυτή την προσπάθεια κατά του bullying. Πρέπει να πω ότι τα t-shirts που θα φοράνε παίκτες κατά την είσοδο θα είναι ποδοσφαιρικά μηνύματα κατά του bullying, θα είναι φτιάχνω τείχος κατά του bullying, μαρκάρω το bullying, διώχνω το bullying. Οι τερματοφύλακες θα φορούν t-shirts που θα λένε αποκρούω το bullying και οι διαιτητές θα φορούν t-shirts που θα λένε βγάζω κόκκινη στο bullying. Και επειδή θέλουμε το κοινωνικό μήνυμα που θα σταλεί να είναι ιδιαίτερα ηχηρό, εκτός από τους παίκτες και τους διαιτητές, όλοι όσοι βρίσκονται στον αγωνιστικό χώρο και σχεδόν όλοι όσοι βρίσκονται στον αγωνιστικό χώρο και στις εξέδρες, επίσης θα συμμετέχουν στην αποστολή αυτού του μηνύματος, αξιωματούχοι των ομάδων, δημοσιογράφοι, τεχνικοί και όποιος φίλαθλοι και όποιος άλλος το επιθυμεί, φορώντας αυτό το wristband που φοράω κι εγώ, που γράφει stop στο bullying. Γράφει όχι στο bullying, συγγνώμη. Επίσης, θα μοιράζονται στις θύρες του σταδίου από promoters του OTTV. Εδώ θέλω να ευχαριστήσω πολύ τον OTTV και για το βίντεο το οποίο παρήχθηκε, θα προβληθεί και στα Matrix του σταδίου και προβάλλεται ήδη στο διαδίκτυο και στη σελίδα της Ομοσπονδίας και στις σελίδες των μέσων μαζικής ενημέρωσης που το ανήρτησαν αμέσως μόλις το στείλαμε και τους ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Και καταληκτικά, ένας αγώνας ποδοσφαίρου διαρκεί 90 λεπτά. Ο αγώνας κατά του bullying δεν τελειώνει ποτέ. Καλούμαστε λοιπόν να αγωνιστούμε όλοι και να βάλουμε όλοι γκολ. Όπως άλλωστε και οι παίκτες των δύο ομάδων, όπως αναφέρουν στο τέλος του βίντεο στο οποίο ανέφερα. Να σας δείξω και τη μία φανέλα που θα φοράνε οι παίκτες. Από τη μια μεριά αυτό και από την πίσω μεριά αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ.
τον αγώνα κατά του bullying. Βάζουμε όλοι γκολ.